Κύπρος βρίσκεται στη θάλασσα της Λεβαντίνης, στο ανατολικό άκρο της Μεσογείου. Λόγω της γεωγραφικής της θέσης κοντά στη διόρυγα του Σουέζ, η θάλασσα αυτή είναι ευάλωτη σε βιολογικές εισβολές, κυρίως από τροπικά είδη με προέλευση την Ερυθρά θάλασσα και τον Ινδοειρηνικό ωκεανό. Τα είδη αυτά χαρακτηρίζονται ως ξενικά, αφού δεν ανήκουν φυσικά στην περιοχή και η παρουσία τους οφείλεται στον άνθρωπο. Το φαινόμενο εισβολής ξενικών ειδών από τη διόρυγα του Σουέζ, γνωστό και ως λεσσεψιανή μετανάστευση, επιταχύνεται από την κλιματική αλλαγή και τη θέρμανση της Μεσογείου. Η έρευνα πραγματοποιήθηκε σε θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές της Πάφου, συγκεκριμένα των Μουλιών, της Λάρας το Ξέφτρας και της Πέγιας της Χερσονήσου του Ακάμα. Και οι τρεις περιοχές έχουν μεγάλη οικολογική αξία, αφού υποστηρίζουν υψηλή βιοποικιλότητα και φιλοξενούν σπάνια ή απειλούμενα είδη, μερικά από τα οποία προστατεύονται από διεθνή και τοπικές νομοθεσίες. Η παρουσία και η εξάπλωση ξενικών ειδών σε αυτές τις περιοχές δύναται να επηρεάσουν αρνητικά τη βιοποικιλότητα και τη λειτουργία των προστατευόμενων περιοχών και να ανατρέψει τα ωφέλη που σχεδιάστηκαν να προσφέρουν. Τα Μουλιά βρίσκονται στη δυτική περιοχή της Κύπρου, κοντά στην πόλη της Πάφου. Η περιοχή περιλαμβάνει μικρές νησίδες και χαρακτηρίζεται από μοσαϊκό ενδιαιτημάτων με εκτεταμένους ασβεστολιθικούς υφάλους που εναλλάσσονται με πυκνά λιβάδια του ενδυμικού φανερόγαμου Ποσειδόνια Οσεάνικα, με αποτέλεσμα να ευνοούν την προστασία και την αναπαραγωγή των ειδών. Η πλησιέστερη ακτή από νησίδες βρίσκεται σε απόσταση περίπου 800 μέτρα. Η θαλάσσια περιοχή της Λάρας το Ξέφτρας βρίσκεται στο νοτιοδυτικό τμήμα της Χερσονήσου του Ακάμα, καλύπτοντας 10 χιλιόμετρα ακτογραμμής. Η παράκτια περιοχή περιλαμβάνει τις πιο σημαντικές παραλίες οοτοκίας της πράσινης χελώνας Χελώνη Αμίδας και της χελώνας Καρέτα Καρέτα και ως εκ τούτου προστατεύεται ως φυσικό καταφύγιο από το 1989. Ο βυθός χαρακτηρίζεται κυρίως από κινητό υπόστρωμα στις παραλίες οοτοκίας χελωνών, ενώ στις απόκρημνες παραλίες το σκληρό υπόστρωμα είναι το κυρίαρχο, το οποίο εναλλάσσεται με τμήματα Ποσειδονίας μέχρι περίπου τα 30 μέτρα βάθος, δημιουργώντας πολύπλοκα ενδιαιτήματα. Μεταξύ της περιοχής Λάρα το Ξέφτρα και Μουλιά βρίσκεται η προστατευόμενη περιοχή των θαλάσσιων σπηλαίων της Πέγιας, μια σημαντική προστατευόμενη περιοχή και βιότοπος αναπαραγωγής για τη μεσογειακή φώκια μονάχους-μονάχους. Η μεσογειακή φώκια θεωρείται το πιο απειλούμενο θαλάσσιο θηλαστικό στην Ευρώπη. Στην Κύπρο εκτιμάται ότι διαμένουν μόνο 15 με 20 φώκες. Με στόχο τη συλλογή αντιπροσωπευτικών δεδομένων της κατάστασης των θαλάσσιων ειδών στις τρεις υπομελέτη περιοχές, πραγματοποιήθηκε εντατική παρακολούθηση από το Σεπτέμβριο του 2021 ως τον Ιούνιο του 2022. Σε κάθε περιοχή μελέτης εγκαταστάθηκαν δειγματοληπτικοί σταθμοί, οι οποίοι παρακολουθήθηκαν και τις 4 εποχές του έτους. Οι σταθμοί κάλυπταν επαρκώς τις περιοχές με τρόπο που μπορούσαν να συγκριθούν στατιστικά οι πληθυσμοί που βρίσκονταν σε διαφορετικούς οικότοπους ή βαθμετρικές ζώνες. Η ομάδα μελέτης αποτελείται από 2 υποομάδες θαλάσσιων βιολόγων των εταιριών Marine Environmental Research Lab και AP Marine Environmental Consultancy, οι οποίες καταδίθηκαν και μελέτησαν συνολικά 27 δειγματοληπτικούς σταθμούς ανά εποχή. Για την παρακολούθηση χρησιμοποιήθηκαν 3 διαφορετικές αναγνωρισμένες μεθοδολογίες: για τα ψάρια, τα μακρόφυτα και κρουστόδι πανίδα και τα σπόνδυλα είδη αντίστοιχα. Η ιχθυοπανίδα παρακολουθήθηκε σε κάθε δειγματοληπτικό σταθμό σε 3 διατομές των 25 μέτρων μήκος και 5 μέτρα πλάτος. Συγκεκριμένα, ένας ερευνητής τοποθετούσε μέτρο που καθόριζε τη διατομή και για περίπου 10 λεπτά κατέγραφε σε ειδική πλακέτα όλα τα είδη ψαριών που έβλεπε, τον αριθμό των ατόμων και το μέγεθός τους. Έπειτα, ακολουθούσε δεύτερος δίτης, ο οποίος κάθε 5 μέτρα της διατομής τοποθετούσε ένα πλαίσιο διαστάσεων 50 επί 50 εκατοστών στο υπόστρωμα, φωτογραφίζοντας τα είδη που βρίσκονταν μέσα σε αυτό. Με τη χρήση λογισμικού, αξιολογείται μεταγενέστερα η κάλυψη όλων των ειδών μακρόφυτων και κρουστόδης πανίδας, όπως σπόγκων που εντοπίστηκαν στο πλαίσιο. Για την αξιολόγηση της πιθανότητας παρουσίας ασπόδηλων ειδών, 2 επιπλέον ερευνητές, κινούμενοι ανεξάρτητα, φωτογράφιζαν επί 10 λεπτά αναδιατομή την παρουσία όλων των ασπόδηλων ειδών που εντόπιζαν μέχρι και τα 5 μέτρα από την κάθε πλευρά της διατομής. Στη συνέχεια, οι φωτογραφίες και οι οργανισμοί που συλλέχθηκαν αναλύθηκαν στο εργαστήριο για ταυτοποίηση των ειδών στο χαμηλότερο δυνατό ταξινομικό επίπεδο.
Από κάθε προστατευόμενη περιοχή συλλέχθηκε επίσης ίζημα με αρπαγή τύπου Van Veen, από το οποίο αναλύθηκε η υπόσταση του ιζήματος, όπως και η βενθική μακροπανίδα που ζούσε μέσα σε αυτό. Περισσότερα από 270 είδη καταγράφηκαν στις περιοχές, ενώ παράχθηκαν σημαντικές πληροφορίες για τις εποχιακές τους διακυμάνσεις, όπως και τις προτιμήσεις τους σε συγκεκριμένους οικότοπους και βάθη. Εξ αυτών, 231 ήταν αυτόχθονα, 28 ξενικά, ενώ για 13 είδη η προέλευσή τους δεν μπορούσε να εξακριβωθεί με σιγουριά. Μερικά από τα πιο κοινά ξενικά είδη που καταγράφηκαν στις δειγματοληψίες πεδίου παρουσιάζονται στη συνέχεια. Τα πιο κάτω είδη έχουν εισέλθει στη Μεσόγειο διαμέσου της διόρυγας του Σουέζ. Αναπαράγονται και έχουν πλέον εγκατεστημένους πληθυσμούς, ενώ πολλά χαρακτηρίζονται ως χωροκατακτητικά είδη, αφού μπορούν να επηρεάσουν αρνητικά το οικοσύστημα ή την ανθρώπινη υγεία. Το λεοντόψαρο προέρχεται από τον Ινδικό ωκεανό και παρατηρήθηκε στην Κύπρο για πρώτη φορά το 2012. Το πετρομπάρμπουνο προέρχεται από τον Ινδοειρηνικό ωκεανό και παρατηρήθηκε για πρώτη φορά στην Κύπρο το 2014. Το φατσούι προέρχεται από τον Ινδοειρηνικό ωκεανό και παρατηρήθηκε για πρώτη φορά στην Κύπρο το 1995 με 1996. Ο νανολαγοκέφαλος προέρχεται από τον Ινδικό ωκεανό και παρατηρήθηκε για πρώτη φορά στην Κύπρο το 2009. Ο αχινός Diadema setosum προέρχεται από τον Ινδικό ωκεανό, ενώ παρατηρήθηκε στην Κύπρο για πρώτη φορά το 2012. Το φύκος Stipopodium skiberi προέρχεται από τον Ινδικό ωκεανό και παρατηρήθηκε για πρώτη φορά στην Κύπρο το 1990. Το φύκος Colerpa cylindracea προέρχεται από τον Ινδοειρηνικό ωκεανό, ενώ παρατηρήθηκε για πρώτη φορά στην Κύπρο το 1991. Η αναλογία ξενικών ειδών στις τρεις περιοχές μελέτης ήταν σχετικά χαμηλή, αλλά σε μερικές ταξινομικές ομάδες η πυκνότητά τους μπορούσε να ξεπεράσει αυτών των αυτόχθονων, έστω και αν αντιπροσωπευόταν από λιγοστά είδη. Η αυξημένη παρουσία των ξενικών ειδών μπορεί να προκαλέσει αλλεπάλληλες επιπτώσεις στη βιοποικιλότητα, την τοπική οικονομία καθώς και την ανθρώπινη υγεία. Αποτελούν επίσης μια πρωτοφανή απειλή για την υγιή λειτουργία των προστατευόμενων περιοχών. Για να εξακριβωθεί ο βαθμός επηρεασμού των οικοσυστημάτων ή η εποχική της επίδρασης στις τοπικές βιοκοινότητες, κρίνεται απαραίτητη η υιοθέτηση εντατικών και μακροπρόθεσμων προγραμμάτων παρακολούθησης, οι οποίες θα παρέχουν επαρκή πληροφόρηση, καθοδηγώντας έτσι την λήψη αποφάσεων για τη σωστή διαχείριση και την αντιμετώπιση τους. Ο απλός κόσμος μπορεί να βοηθήσει και ο ίδιος στην αντιμετώπιση ξενικών ειδών, με το να στέλνει τις παρατηρήσεις του για θεάσεις ειδών σε προγράμματα επιστήμης πολιτών, αλλά και με το να τα εντάξει στις διατροφικές του συνήθειες, ασκώντας έτσι τη δική του πίεση στους πληθυσμούς τους.